και υπόσχομαι να προσπαθήσω να είμαι όσο το δυνατόν πιο σύντομος. Τίθενται μεγάλα ζητήματα με αυτό το ναυάγιο και το οικολογικό συμβάν το οποίο έχουμε μπροστά μας και το οποίο αντιμετωπίζουμε καθημερινά. Ένα μεγάλο ζήτημα είναι: ενεργήσατε σωστά? Κάνατε αυτά που έπρεπε όταν έπρεπε να τα κάνετε? Σε αυτό υπάρχουν ημερολόγια. Υπάρχουν συγκεκριμένοι χρόνοι απόκρισης. Το αν αποκριθήκαμε σωστά ή όχι, υπάρχουν δύο τρόποι. Ένα, θα μας απαντήσει η κοινωνία, θα μας απαντήσουν οι πολιτικοί φορείς. Αλλά το άλλο, θα μας απαντήσει και η εμπειρία, η διεθνής εμπειρία. Και το άλλο είναι, επικοινωνήσατε το πρόβλημα έγκαιρα? Στείλατε εκεί που έπρεπε να στείλετε? Και σε αυτό υπάρχουν απαντήσεις. Υπάρχουν συγκεκριμένα σήματα, συγκεκριμένες επικοινωνίες. Ξεκινάω λοιπόν και λέω: το Κέντρο Επιχειρήσεων γνωρίζει, ενημερώνεται ότι στις 2:31 έχει γίνει το ναυάγιο. Μάλλον έχει πάρει κλίση το πλοίο, για να είμαστε ακριβείς. 2:33 και 2:35, 2 και 4 λεπτά μετά, φεύγουν 2 περιπολικά του λιμενικού σώματος προς την περιοχή. Ενώ ταυτόχρονα ενημερωνόμαστε μέσω VTS ότι το ρημουλκό ύφεστος θα είναι σε 5 λεπτά στο σημείο. Αυτό 2:35. Φτάνουν εκεί. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις ένα ναυάγιο ποιο είναι? Να προσπαθήσεις να διασώσεις τους ανθρώπους που βρίσκονται στο πλοίο. Προέχει πάνω απ' όλα η ανθρώπινη ζωή. Άρα λοιπόν, τι έπρεπε να γίνει? Έπρεπε να επιβιβάσουμε στο ρημουλκό που πήγε το ναυαγό, τους ναυαγούς. Και αυτό έγινε 2:44. Ωραία, από εκείνη τη στιγμή και μετά τι κάνατε? Έχουμε ένα πλοίο το οποίο βυθίζεται. Δεν βυθίστηκε, βυθίζεται. 4:10 βυθίζεται ολοκληρωτικά. Αν στείλεις άνθρωπο να επιχειρήσει πάνω από αυτό το πλοίο, είσαι δολοφόνος. Γιατί βυθίζεται και έχει δίνες. Και ταυτόχρονα δεν μπορείς να ποντίσεις φράγμα, γιατί καθώς βυθίζεται μετακινείται. Επομένως πρέπει να βυθιστεί και να ξεκινήσεις τις διαδικασίες πόντισης του φράγματος. Αυτό λοιπόν έγινε 4:10. Γίνονται οι επικοινωνίες και υπάρχουν τα σήματα προς την πλοιοκτήτρια εταιρεία, προς όλους τους αρμόδιους φορείς, ότι πρέπει να κάνετε απορρίπανση. Αν έρχεται το email σε εμάς 6:14, ότι υπεγράφει συμβόλαιο απορρίπανσης. Και πάω τώρα στον ανάδοχο. Και τι λέει ο ανάδοχος? Στα ημερολόγια που έχει παραδώσει στην εταιρεία, στο Υπουργείο, και είναι συγκεκριμένα. Λέει λοιπόν ότι στις 6 ώρα, λιγότερα από 2 ώρες πριν από την ολοκληρωτική βύθιση του πλοίου, έχει φτάσει ο εξοπλισμός, και να θυμίσω και πριν να ενημερωθούμε ότι έχει υπογραφεί η σύμβαση απορρίπανσης, έχει φτάσει ο εξοπλισμός, έχει φτάσει πλωτός γερανός, έχει φτάσει ρημουλκό, 2 ρημουλκά, και στις 6 ώρα ξεκινάνε οι εργασίες πόντισης του φράγματος. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις. 6 ώρα. Γελάτε, αλλά είναι στο ημερολόγιο. Τι να κάνουμε? Εντάξει. 9:40 λοιπόν, γιατί για να ποντίσεις ένα φράγμα χρειάζονται κάποιες ώρες, γιατί πρέπει να μπουν άγκυρες για να το κρατήσουν στη θέση του κτλ. 9:40 λοιπόν ολοκληρώνεται η πόντιση του φράγματος. Πόσες ώρες μετά την ολοκληρωτική βύθιση? 5,5 ώρες. 5,5 ώρες, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε άλλα ναυάγια δεν έχει υπογραφεί ακόμα η σύμβαση απορρίπανσης. Ψάχναν να βρουν ακόμα πότε θα γίνει η απορρίπανση. Με ποιον θα γίνει η απορρίπανση? Αργήσαμε? Κρίνετε το. Πάμε παρακάτω. Κοιτάξτε, εγώ παραθέτω στοιχεία. Θα το κρίνει η κοινωνία. Θα το κρίνετε εσείς. Σας λέω λοιπόν ότι 5,5 ώρες μετά το ναυάγιο έχει μπει το πρώτο φράγμα.
Στις 6 ώρα το απόγευμα έχει μπει το δεύτερο φράγμα. Ταυτόχρονα από τα ημερολόγια. Δεν μιλάω στον αέρα, από τα ημερολόγια. Ταυτόχρονα έχουν πάει τα ακταία και ξεκινάνε από ρήπανση. Και γιατί αφού πήγανε τα αντιρρυπαντικά και του λιμενικού σώματος και του ιδιώτη. Γιατί αφού πήγανε αντιρρυπαντικά βγήκε αρχικά στη Σαλαμίνα. Εύλογη ερώτηση. Τι λέει η διεθνής βιβλιογραφία? Ότι το 10% του πετρελαίου που χύνεται από ένα ναυάγιο μπορεί να πιαστεί στη θάλασσα. Αυτό είναι η διεθνής βιβλιογραφία. Θα μου πείτε, εντάξει, και εσείς τι κάνατε? 3 απορρυπαντικά, 4 απορρυπαντικά του ιδιώτη, 1 εκείνη τη στιγμή, 1 του λιμεναρχείου και καλούμε και άλλα 2 απορρυπαντικά του λιμενικού σώματος, 1 από τη Σύρο και 1 από την Πάτρα να έρθουν. Δεν μπορούν να έρθουν αυτόματα, δυστυχώς. 8 η ώρα ξεκινάνε οι φωτογραφίσεις. Και έχει ενδιαφέρον να δούμε τι αναφέρουν οι φωτογραφίσεις, οι οποίες γίνονται 3 φορές την ημέρα. Τι λένε λοιπόν οι φωτογραφίσεις? Λένε ότι στις 9 η ώρα το πρωί, στις 7 και 10, για περιοχή Σαρωνικού κόλπου βρέθηκε καφέ κοιλίδα αυτοδιαλυόμενη. Να μην τις πούμε όλες τις αναφορές, να πούμε ότι για πρώτη φορά εμφανίζεται 1 με 2 ναυτικά μίλια νοτίως της Χερσονήσου της Πειραϊκής κοιλίδα, πότε? Στις 12. Στις 12, στις 4 η ώρα είναι το σήμα. Εκείνη την ώρα ξεκίνησε να εμφανίζεται η κοιλίδα. Θα σας πω μετά ποια είναι η άποψη η επιστημονική για το τι, γιατί δεν είδες την κοιλίδα. Θα σας το πω μετά. Και πότε εμφανίζεται η κοιλίδα προς την Γλυφάδα? Στις 13, 14 και 10. Τώρα, ποιος ενημερώσαμε? Στις 10 του μήνα, 9 και 23, πηγαίνει σήμα στη Διεύθυνση Αλληλείας της Περιφέρειας Αττικής, που ενημερώνει για το συμβάν και λέει ότι πρέπει να γίνουν έλεγχοι για την προστασία των αλλιευμάτων και να ενημερωθούν όλοι οι επαγγελματίες και οι θειοκαλλιέργειες. Στις 10 του μήνα πάλι, στις 10 η ώρα, πηγαίνει σήμα προς όλες τις μενιχέκες αρχές Πειραιά, Ελευσίνα, Σαρωνικού, Έγινας, Σπόρου, Ίδρας, Πέτσες, Κορίνθου, να ενημερώσουν όλες τις περιοχές όπου υπάρχει τις ευαίσθητες επιχειρήσεις, δηλαδή μονάδες αφαλάτωσης, ηχθειοκαλλιέργειες κλπ. Να πάω παρακάτω, γιατί τελειώνει και ο χρόνος. Στις 11 του μήνα ενημερώνονται οι μαρίνες, οι φορείς διαχείρισης του λιμένα Μαρίνα Ζέας και Αθηνών, στις 15 και 25, πριν να εμφανιστεί την κοιλίδα, ότι προς ετοιμότητα με προσωπικό. Στις 13 του μήνα, και ενώ υπενθυμίζω δεν έχει εμφανιστεί ακόμα η κοιλίδα προς την Γλυφάδα, στις 10 και 10 ενημερώνονται όλοι οι Δήμοι. Όλοι οι Δήμοι πλην Πειραιά, ο οποίος ούτως ή άλλως από την προηγούμενη μέρα είχε ενημερωθεί. Και ιδιαίτερα και στο Δήμο Γλυφάδας. Αυτά είναι σήματα του λιμεναρχείου. Σήματα του λιμεναρχείου. Μιλάω με χαρτιά. Καθυστερήσαμε? Άποψή μου, όχι. Κάναμε λάθος επικοινωνιακό? Άποψή μου, ίσως έπρεπε να βγούμε πιο γρήγορα και να πούμε πράγματα. Αλλά το σχέδιο μπήκε σε εφαρμογή. Και δεν το λέω εγώ. Ήρθε λοιπόν ο εκπρόσωπος του ΡΕΜΠΕΚ, που είναι αρμόδιος φορέας για διαχείριση τέτοιων ατυχημάτων στη θάλασσα, που εδρεύει, το είπε πριν από λίγο ο κύριος Φάμελος, και τι μας είπε? Ότι αυτά που κάνατε τα έχετε κάνει σωστά. Εγώ προσωπικά το ρώτησα, πες μας παραλήψεις, για να ξέρουμε και για την επόμενη μέρα τι θα γίνει. Μου είπε ότι με βάση τα στοιχεία που έχω τα έχετε κάνει σωστά. Ήρθαν οι εκπρόσωποι από το λιμάνι του Ρότερνταμ. Εμπειρογνώμονες. Δεν τους φέραμε εμείς. Ο κύριος Καμίνης, αν δεν κάνω λάθος, τους έφερε. Χτες πήγανε λοιπόν στον Άλυμο. Επισκεφτήκαν όλες τις περιοχές. Τις απαντήσεις, ξέρετε, είναι στον τύπο.
είπανε ότι έγινε σωστά η διαδικασία απορρίπανσης και συνεχίζεται. Το ζητούμενο ποιο είναι? Να δώσουμε τη μάχη να ολοκληρωθεί σε μεγάλο βαθμό η απορρίπανση. Γι' αυτό το κάνουμε καθημερινά. Κάθε μέρα, και είναι εδώ οι δήμαρχοι και το γνωρίζουν, στις 6 ώρα στο Υπουργείο γίνεται συντονιστικό. Αναδιατάσσουμε τις δυνάμεις. Βλέπουμε που έχουμε πάει καλά, που δεν έχουμε πάει καλά. Οι περισσότεροι δήμοι στέλνουν τους αντιδημάρχους τους. Μπορούν να με διαψεύσουν αν θέλουν. Κάθε μέρα 6 ώρα συντονίζουμε. Κάθε μέρα είμαστε εμείς. Είναι οι κλαδάρχες τους οποίους έχουμε βάλει σε κάθε περιοχή. Σε μία περιοχή έχει χρεωθεί ένας κλαδάρχης και βρίσκονται από πάνω. Τους βλέπουν οι πολίτες. Είναι εκεί. Είμαστε από πάνω. Και θα συνεχίσουμε να είμαστε από πάνω συνολικά μέχρι να λυθεί το πρόβλημα. Και επειδή έχουν αναφερθεί διάφορα, έχουμε συνεννοηθεί με την εταιρεία απορρίπανσης, η οποία για το τελικό, για το φινίρισμα της απορρίπανσης, θα έχει σύμβαση με το Πανεπιστήμιο Κρήτης, με το ΕΛΚΕΦΕ και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, προκειμένου ό,τι γίνει να γίνει με επιστημονικό τρόπο. Σας λέω όχι για την πρώτη επέμβαση απορρίπανσης, το φινίρισμα, το καθάρισμα, το απόλυτο καθάρισμα. Και ένα τελευταίο σχόλιο. Κάθε μέρα στο Αιγαίο, στο Ιόνιο, στις θάλασσές μας πλέουν πολλά πλοία τα οποία μεταφέρουν πετρέλαιο. Κάθε μέρα στις θάλασσές μας υπάρχουν ακτοπλοϊκά πλοία που κάνουν δρομολόγια. Όλα αυτά ελέγχονται και ελέγχονται από το λιμενικό σώμα. Παράκληση. Για ένα τέτοιο ατύχημα μην πυροβολείτε την ναυτιλία, μην πυροβολείτε το λιμενικό σώμα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Υπουργό.